Μαέ για τον Τάνκοβιτς. Ο Σεμέδο με τη μία η πάσα του και γκολ με το καλησπέρα. Η Ομόνοια ανοίγει το σκορ, αλλά το σημειάκι είναι πάνω. Δεν θα μετρήσει τον γκολ στο πρώτο λεπτό. Την ώρα που χτυπιέται η μπάλα ήταν εκτεθειμένος ο Μασούρας. Ποιος ήταν που σημείωσε το γκολ? Τραβηχθούν γραμμές στο VAR τώρα. Γκολ, είναι γκολ και η Ομόνοια ανοίγει το σκορ με Μασούρα στο πρώτο λεπτό. Θα σε διακόψω, είναι ο Σεμέδο με τον Τάνκοβιτς. Σεμέδο, Τάνκοβιτς, ευκαιρία, 2-0, εκπληκτικό γκολ. Σε συνδυασμό των δύο, με σκόρε τον Τάνκοβιτς. Εκμεταλλεύεται το λάθος στην άμυνα και την αδράνεια ο Σεμέδο. Κύλησε την μπάλα μπροστά από τον Τάνκοβιτς που μάθει. Άλλη ευκαιρία την Ομόνοια για το 3-0. Το κάνει ο Σεμέδο, την δεξιά πλευρά επιλέγει και νικάει τον Ρόγιτς για το 3-0, πρωταγωνιστής. Μια παλιά μπροστά, περνάει για τον Σεμέδο, τον τρέχει ο Τάντι. Μένει όρθιος, τα καταφέρνει, αλλά ο Σεμέδο παίρνει μπάλα και κάνει το 0-4. Δεύτερο γκολ για τον Σεμέδο. Ο Εβάντρο την παλιά. Εδώ φάνηκε ότι ο Τάντι θα βρει τη λύση, δεν την βρίσκει, παίρνει μπάλα. Αντρέου. Τάνκοβιτς πήγε πλάγια, κάνει το γύρισμα, 5-0. Αντρέου για Τάνκοβιτς. Τάνκοβιτς παράλληλη πάσα εκεί που εύκολα ο Άγγελος Νεοφύτου θα κάνει το ανόρθωση. Ομόνοια 0-5.